Καλησπέρα. Θα κάνουμε μια σύντομη παρουσίαση του βασικού μοντέλου αλληλεπίθετου δίκανου της Fabarm, του Elos V2. Η τελευταία έκδοση του Elos σειρά Β λέγεται Note, δηλαδή μαύρο, νύχτα, λόγω της σχεδίασης της βάσης με μαύρο ματ χρώμα. Όπως όλα τα δίκανα της Fabarm και οι καραμπίνες της και το Elos V2 Note έχει κάνει στρίμπορ. Στο συγκεκριμένο, επειδή είναι η έκδοση AL, δηλαδή αλουμίνιο, οι κάνες είναι αεριζόμενες, από κάτω δηλαδή δεν συνδέονται με ρίγα. Ο καθρέφτης του είναι μεταλλικός, ώστε να αντέχει περισσότερες πιέσεις, γιατί το συγκεκριμένο όπλο, η βάση είναι όπως είπαμε από κράμα αλουμινίου, ώστε να είναι πιο ελαφρύ. Και στο συγκεκριμένο έχουμε 6 χιλιοστά ρίγα κυνηγετική, η οποία έχει μία εγκοπή, ώστε να είναι πιο ελαφριά η κάνια. Το συγκεκριμένο όπλο, όπως είπαμε, βγαίνει σε εκδόσεις 61 και 66 εκατοστών μήκους κάνης, για τους προφανείς λόγους. Το αλουμίνιο προορίζεται για περπατητό κυνήγι περισσότερο, πορτίκι, πέρδικα, μπεκάτσα. Οι εκδόσεις field, δηλαδή με ατσάλινη βάση, βγαίνουν σε μήκη κανόν 66 και 71. Πάνω από 71 εκατοστά υπάρχουν οι εκδόσεις οι οποίες είναι σκοπευτικές. Οπότε, αν ψάχνετε για κάτι μεγαλύτερο των 71 εκατοστών, θα πάτε στις σκοπευτικές σειρές της Fabarm. Εννοείται ότι τα όπλα συνοδεύονται με 5 τσοκάκια, Hyperbolic HP, σε όλες τις φίξεις, 1, 2, 3, 4, 5. Και υπάρχει και μία έκδοση, η οποία ονομάζεται Elos V2 Note AL, Tula, που σημαίνει ότι η πάνω κάνη είναι τσοκαρισμένη κανονικά και η κάτω κάνη δεν έχει τσοκ, έχει διαμόρφωση Tula τσοκ. Η συγκεκριμένη έκδοση είναι στα 61 εκατοστά φυσικά, προορίζεται καθαρά για κοντινές ντουβεκές και τα τσοκ που συνοδεύουν το όπλο είναι για την πάνω κάνη εννοείται και είναι 3. Το βάρος τους ξεκινάει στην έκδοση αλουμινίου από τη 2,75, δηλαδή υπολογίστε ότι το συγκεκριμένο μοντέλο, το οποίο είναι 61 εκατοστά, το αλουμίνιο με όλες αυτές τις ελαφρύνσεις που βλέπουμε έχει 2,75 κιλά βάρος και από εκεί και πάνω μετά υπολογίστε γύρω στα 3,308, 300, γύρω στα 3,200 για τα 71 εκατοστά της έκδοσης field.